αυτό ήταν προδιαγεγραμμένο να συμβεί. Από τη στιγμή που τελευταία μέρα χτες μαζεύανε όγκους χώματος και φυσικά δεν προφτάσανε. Και έγινε αυτό που έγινε. Βέβαια και το νερό πολύ, αλλά δεν έκαναν σωστή δουλειά. Δεν έκαναν σωστή δουλειά. Τώρα μας έπνιξαν αυτοί. Όχι κακοκαιρία. Μας πνίξανε αυτοί. Οι υπεύθυνοι, δεν ξέρω ποιοι είναι.